Αυτή είναι η σελίδα του online coach. Για να κάνουμε login, πάνω δεξιά βλέπετε είναι κυκλωμένο το login. Για να ενεργοποιηθεί αυτή τη στιγμή, δηλαδή αν πάμε στο mypavlaonline.coach που είναι το website, δεν μπορούμε να κάνουμε login. Θα πρέπει για να ενεργοποιηθεί να πάμε στο services, εκεί που λέει, έχει προσθεθεί ένα tab που λέει My Online Coach, θα πρέπει εκεί να βάλουμε το voucher που έχουμε αγοράσει. Το voucher το παίρνουμε από τη σελίδα με τα voucher κανονικά, select voucher και πάμε και το αγοράζουμε. Τώρα, ακόμα χαμηλότερη τιμή μπορούμε να έχουμε αν τα πάρουμε σε συνδυαστικά πακέτα. Αν κάποιος δεν έχει αγοράσει τίποτα, ούτε το Coach, ούτε το Olympic Marketing System, ούτε το Meeting Webinar, με $300 αποκτάει και τα 3. Με $300 αποκτάει και τα 3. Συμφέρει ουσιαστικά το ένα του βγαίνει τελείως δωρεάν. Αν έχετε αγοράσει κάποια από αυτά, πιθανότατα το Olympic Marketing System έχουμε αγοράσει πολλοί από εμάς, μπορούμε να πάρουμε τα 2 για $250. Ή αν αποφασίσουμε ότι το Automated Webinar δεν θα το χρησιμοποιήσουμε ποτέ, που σας υπογράφω ότι θα το χρησιμοποιήσετε όλοι, θεωρώ ότι είναι από τα πιο εύκολα για αναπαραγωγή εργαλεία, αλλά δεν είναι τώρα το θέμα με αυτό. Μπορείτε να πάτε να αγοράσετε μόνο τον online coach με $150. Τέλος πάντων, αποφασίζετε τι θέλετε, οπότε αγοράζετε το voucher, το βάζετε στη σελίδα που δείξαμε, πάτε κάνετε login, βγαίνει αυτή η σελίδα, βάζετε username και password και μπαίνετε μέσα. Με το που μπαίνετε μέσα, το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι ότι προσγειώνεστε σε μια σελίδα, που η σελίδα αυτή είναι τα settings. Αυτό γίνεται όταν πρώτο μπαίνουμε, δεν γίνεται κάθε φορά που μπαίνουμε, γίνεται την πρώτη φορά που μπαίνουμε. Εκεί πέρα επιλέγουμε time zone, σε ποια ώρα είμαστε, η Ελλάδα νομίζω είναι στο συν 2. Διαλέγουμε γλώσσα, αυτή τη στιγμή υπάρχουν μόνο τα αγγλικά, όταν αρχίσει να διακινούνται αρκετά κομμάτια προφανώς θα αρχίσουν να υπάρξουν μεταφράσεις όπως έγινε και με την Olympic. Η τρίτη ερώτηση είναι με ποιους appliance θέλουμε να μοιραζόμαστε πληροφορίες. Εκεί πέρα μας εμφανίζει, κάτσε νομίζω το έχω σε screenshot, okay. Εδώ πέρα μας εμφανίζει όλους τους appline μας, τους matrix appline μας μάλιστα νομίζω, και επιλέγουμε σε ποιους από αυτούς θέλουμε να δίνουμε πρόσβαση, σε τι, δηλαδή θέλουμε ποιοι appline μας να βλέπουν τις απαντήσεις μας στο τεστ προσωπικότητας, να βλέπουν το βιβλίο όνειρων μας, να βλέπουν το στόχο μας. Μπορεί να έχουμε κάποιους appline με τους οποίους συνεργαζόμαστε και θέλουμε να βλέπουν τα στατιστικά μας, το calendar μας, ας πούμε, και το καθεξής, αλλά κάποιοι άλλοι να μην θέλουμε να τα δούμε. Εκεί πάμε και επιλέγουμε αυτό. Δίνουμε πρόσβαση σε όλους ή σε κανέναν ή σε κάποιους κάποια, σε κάποιους κάποια άλλα κτλ. Που είναι καλό αυτό, δηλαδή, και είναι καλό το ότι επιτρέπεται η πληροφόρηση και είναι καλό και ότι μπορούμε εμείς να την εμποδίσουμε αυτή την πληροφόρηση. Οπότε πάμε εμείς και διαλέγουμε τι πληροφόρηση θέλουμε να δίνουμε σε ποιους. Έχουμε τη δυνατότητα να συνδέσουμε το λογαριασμό μας στο Facebook. Αυτό δεν λειτουργεί ακόμα, θα λειτουργήσει. Γενικώς αυτό είναι σε μια φάση, σε μια beta φάση. Λειτουργούν σχεδόν όλοι λειτουργούν. Ας πούμε, το να συνδεθεί το Facebook και να ποστάρει αυτόματα, αυτό είναι κάτι που ετοιμάζεται, δεν έχει ετοιμαστεί ακόμα, που είναι μια λεπτομέρεια όμως. Όλα τα βασικά features λειτουργούν τέλεια και λειτουργούν πάρα πολύ καλά. Οπότε εκεί συνδέεις το Facebook και όταν βάζεις ένα στόχο ή όταν πετυχαίνεις κάτι, μπορεί να πηγαίνεις σε ένα group που θα διαλέξεις εσύ και να πάει και να ποστάρει. Δηλαδή να βγαίνει στο welcome, ας πούμε, αν έχεις διαλέξει το welcome ή το dream team ή ό,τι έχει διαλέξει ο καθένας από εμάς, ότι έβαλε ένα καινούριο στόχο ή ότι πέτυχε αυτό ή έχει ένα καινούριο όνειρο να κάνει αυτό μέχρι τότε, ας πούμε, και το καθεξής. Λοιπόν, μετά είναι ότι θες να συνδέσεις τον online coach στον OGI account σου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θέλουμε να παίρνει ο coach πληροφορία για το δίκτυό μας από την OGI. Δηλαδή θέλουμε να βλέπει τι βαθμό έχουμε. Θέλουμε να βλέπει το πόσες ενεργείες έχουμε, το πόσα άτομα ομάδα έχουμε. Προφανώς θέλουμε να τα βλέπει αυτά. Αυτό γιατί το ρωτάει? Γιατί μπορεί κάποιος στον coach να είναι δικτυωτής άλλης εταιρείας και πάλι να τον χρησιμοποιήσει. Δηλαδή, αν κάποιος είναι δικτυωτής στη χύψη εταιρεία, μπορεί να πάρει τον coach, μπορεί να τον χρησιμοποιήσει, αλλά δεν θα το συνδέσει με OGI account, γιατί δεν έχει OGI account. Οπότε εκείνος ουσιαστικά θα ξεκινήσει θα τον χρησιμοποιήσει, όχι για κάποιο από τα προγράμματα της OGI, θα τον χρησιμοποιήσει για μια άλλη εταιρεία. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Μετά είναι, αν θέλουμε εμείς να προσθέσουμε στατιστικά offline. Τι θα πει προσθέτουμε στατιστικά offline? Είναι ότι αν δεν είμαστε τελείως καινούργοι, αν δεν χρησιμοποιήσουμε τον coach από την αρχή, που το καλύτερο είναι κάποιος να τον χρησιμοποιήσει από την αρχή. Δηλαδή αυτό είναι το καλύτερο, με μεγάλη διαφορά κατά τη γνώμη μου. Αλλά αν κάποιος δεν τον ξεκινήσει από την αρχή,
ασχολείται 1 μήνα, 2 μήνες, 5 μήνες, ας πούμε. Του παίρνει μια μίνι συνεντευξούλα. Του λέει πόσες προσκλήσεις έχεις κάνει από την αρχή μέχρι τώρα, πόσες παρουσιάσεις έχεις κάνει. Τώρα αυτά, ανάλογα με το πόσο καλά στατιστικά κρατάει ο καθένας, μπορεί να βάλει, μπορεί να μην βάλει και τίποτα εκεί πέρα. Πόσοι έχουν ξεκινήσει μαζί σου, πόσοι μπήκαν επί τόπου, πόσοι μπήκαν μετά από follow-up, σου βγάζει σου κρατάει κάποια ποσοστά τέλος πάντων. Όσοι τα έχουν αυτά τα βάζουν, όσοι δεν τα έχουν δεν τα βάζουν. Και μετά, ναι, αυτό είναι το τελευταίο που βγαίνει εκεί πέρα. Notification. Ναι, μπράβο. Και το τελευταίο, sorry, δεν είναι το Add Offline Statistics, είναι το αν θέλουμε να παίρνουμε notifications. Αυτό το τελευταίο εκεί είναι Notification Preferences, που σημαίνει τι? Θέλουμε υπενθυμίσεις πρακτικά, αυτό μας ρωτάει. Δηλαδή, θα φτιάξουμε εμείς ένα game plan, θα έχουμε ένα calendar, θες να σου πετάω pop-up να στα θυμίζω, θες να σου στέλνω email, αργότερα όταν αυτό θα γίνει εφαρμογή, θες να σου βγαίνει reminder, ας πούμε. Κάθε πότε θες, κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, δεν θες καθόλου, τι θες τέλος πάντων. Και αν πεις μέρα, μπορείς να διαλέξεις νομίζω και την ώρα ή πόσες φορές κτλ. Λοιπόν, αυτό ήταν το settings. Μέσα από το settings μπορούμε να ρυθμίσουμε τα πάντα, όπως είδαμε, από τη γλώσσα και την ώρα μέχρι το με ποιους μοιραζόμαστε πληροφορία. Το επόμενο βήμα που κάνουμε, το επόμενο tab που θα δούμε είναι το My Tasks. Οπότε, μετά το settings, εκεί πας, στο My Tasks. Καταρχήν σε ρωτάει αν θες να δεις ένα introduction video και εκεί λες ναι, του λες όχι, μην μου το ξαναδείξεις ποτέ. Αυτό δεν υπάρχει ακόμα παρεπτόντως. Κάποιες ερωτήσεις που μας τις έκανε και πριν όταν τις απαντήσουμε, αυτές που πάβουν να εμφανίζονται. Και μετά μας λέει, δεν έχεις ακόμα προσθέσει όνειρα. Θες να προσθέσεις όνειρα? Κάτω τώρα. Αυτό είναι το πρώτο ερωτηματάκι μες στο κουτί. Μετά, άλλη ερώτηση. Κάτσα να δούμε τι okay. Θα τα δούμε αυτά με τη συνέχεια. Κάθε ένα από αυτά τώρα, αν το πατήσουμε βγαίνει κάτι, θα δείξουμε μετά τι βγαίνει. Μετά ρωτάει, πηγαίνεις, do you attend team meetings, δηλαδή πηγαίνεις σε ομαδικές παρουσιάσεις. Αυτό μπορεί να είναι ένα webinar, μπορεί να είναι το open, μπορεί να είναι η χύψη καφετέρια που πηγαίνω. Αυτό τι κάνεις? Πας στο calendar, το σημειώνεις και του λες, εγώ μεγάλε κάθε Δευτέρα στις 7 έχω open. Κάθε Κυριακή 10 παρατέταρτο έχω open. Και στο βάζεις στο calendar και σου λέει αυτό είναι κάτι που συμβαίνει κάθε μέρα, κάτι που συμβαίνει κάθε εβδομάδα, κάτι που συμβαίνει κάθε μήνα, τι είναι. Και πάει και γεμίζει όλο το calendar σου αυτόματα με το open. Να μην το ξεχάσεις ποτέ, θες δεν θες. Μετά είναι ότι σου λέει ότι δεν έχεις θέσει στόχο, θέσε ένα στόχο. Αυτό είναι το set a goal, θα τα δούμε όλα αυτά πώς γίνονται. Και μετά σου λέει ότι δεν έχεις φτιάξει λίστα, ξεκίνα βάζοντας τουλάχιστον 10 ονόματα στη λίστα σου. Το task σε πηγαίνει βηματάκι-βηματάκι. Δηλαδή, όταν βάλεις 10, θα σου πει μπράβο, έβαλες 10, πάμε τώρα να βάλουμε 30. Ή κάνε import contest, πάμε τώρα να βάλουμε 50. Σε πηγαίνει στόχο-στόχο. Δηλαδή, σου λέει, έχεις βάλει, ας πούμε, ένα όνειρο, βάλε τώρα 3 όνειρα, βάλε τώρα 10 όνειρα, βάλε τώρα, ξέρω εγώ. Έτσι, και όλα αυτά είναι τα βηματάκια που πρέπει να κάνεις τέλος πάντων. Και σου υπενθυμίζει εκεί και όταν ξεκινήσεις τη δράση, όταν έχεις θέσει ένα στόχο και πρέπει να κάνεις, ας πούμε, πλάνα την ημέρα ή κάποιες προσκλήσεις ή ό,τι έχεις πει ότι πρέπει να κάνεις, όλα αυτά σου τα έχει εκεί πέρα. Στα εμφανίζεις στο tasks, στο τι πρέπει να κάνεις πρακτικά κάθε μέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το βασικό μενού, δηλαδή όταν κάποιος δεν είναι καινούριο και κάνει login, προσγειώνεται εκεί. Υπάρχουν 10 βασικά κουμπάκια, ας πούμε, αυτά τα στρογγυλά όπως τα βλέπουμε. Θα δούμε τώρα αναλυτικά τι κάνει το καθένα, θα τα πάρουμε σχεδόν με τη σειρά. Αρχικά να δούμε τι είναι το My Dreams. Το My Dreams είναι πολύ απλό, είναι μια λίστα ονείρων. Οπότε, πας εκεί, αρχικά είναι κενό, μπορεί αυτό να αποκτήσει δεκάδες, εκατοντάδες όνειρα. Οπότε, βάζεις ένα τίτλο, λες, ας πούμε, θέλω να πάρω Porsche μέχρι το συνέδριο του Νοεμβρίου. Μπορείς να βάλεις και σχόλια. Τώρα, εγώ το έκανα πρόχειρα αυτό, έτσι. Θέλω να είναι μαύρη, οπότε θέλω μια μαύρη Porsche μέχρι το συνέδριο του Νοεμβρίου. Ανεβάζεις εκεί πέρα μια φωτογραφία, ξέρω εγώ, πατάς crop. Μπορείς επιλέξεις το όνειρο αυτό να γίνει share στο Facebook. Μπορείς να είναι τελείως προσωπικό, να μην φανεί πουθενά, αν είναι κάτι τελείως προσωπικό. Κάνεις ό,τι θέλεις, κάνεις update. Μπορείς να προσθέσεις όσα τέτοια θέλεις. Αυτά μετά βγαίνουν σαν pop-ups και σαν reminders. Και τέλος πάντων, όσοι είστε εξοικειωμένοι με την έννοια του Dreambook, πρακτικά αυτό είναι ένα online Dreambook. Κάνει αυτή τη δουλειά. Αρχιοθετεί, κρατάει όλα τα πράγματα που θέλουμε να πετύχουμε. Δεν έχει και ημερομηνίες, links και τέτοια. Είναι καθαρά ρομαντικό. Όταν κάποιος είναι down, πάει και κοιτάει. Είναι το τι θες να πετύχεις πρακτικά αυτό. Είναι το τι θέλω να πετύχω γενικώς. Πάμε τώρα στο δεύτερο tab,
που είναι το my goal, ο στόχος μας. Σου λέει αρχικά θες ένα στόχο και σου λέει ότι το να θέσεις ένα στόχο είναι το πρώτο, τέλος πάντων έχει κάποια εκεί, και μετά σε ρωτάει τι θες να πετύχεις. Σου λέει τι προσωπικό βαθμό θέλεις να έχεις, δηλαδή λες θέλω να γίνω ζαφύρι, θέλω να γίνω σμαράγδι, σαν πρώτο στόχο. Μετά σου λέει θες να θέσεις στόχο για άτομο ομάδας. Αν είσαι καινούριος, δεν έχει νόημα να θέσεις στόχο για άτομο ομάδας, δηλαδή απλά θέλω να γίνω ζαφύρι, ας πούμε. Αλλά αν έχεις μια ομάδα, μπορείς να πεις θέλει ομάδα από τα 50 άτομα να πάει στα 100. Μετά σε ρωτάει αν θες να το κάνεις share και το βασικότερο είναι σε ρωτάει μέχρι πότε θες να το πετύχεις. Οπότε διαλέγεις εσύ ημερομηνία. Οπότε το σύστημα τι κοιτάει τώρα, αν του πεις πώς λειτουργεί αυτό. Του λες εσύ ότι θέλω να γίνω ζαφύρι. Αυτό κοιτάει ότι έχεις 5 εγγραφές και υπολογίζει από μόνο του ότι σου λείπουν 15. Και του λες εσύ θέλω να το κάνω σε 3 μήνες, ξέρω εγώ. Οπότε αυτός υπολογίζει, σου λείπουν 15 εγγραφές, έχεις 3 μήνες μπροστά σου. Άρα πρέπει να σου βγαίνουν τόσες εγγραφές την ημέρα. Άρα πρέπει να κάνεις τόσα τηλέφωνα και σου βγάζει ένα καθημερινό πλάνο. Και το καλό του να είναι συνδεδεμένο με την OGI είναι ότι αν κάποιος από αυτούς που βάλουμε πατήσει cancel, ας πούμε, αυτός το καταλαβαίνει και σου αυξάνει λίγο τη δράση που πρέπει να κάνεις καθημερινά για να πετύχεις το στόχο. Εμένα μου φαίνεται, για τον τρόπο που εγώ δουλεύω, δηλαδή μου φαίνεται αυτό όχι απλά χρήσιμο. Δηλαδή είναι είναι κάτι που χρειάζεται πάρα πολύ στη συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων που δεν κρατάνε στατιστικά, γιατί ένα φοβερά χαρακτηριστικό που συμβαίνει, το έχουμε πει αυτό πολλές φορές, είναι ότι κάποιος είναι απογοητευμένος ότι δεν πάει καλά, αλλά δεν ξέρει γιατί δεν πάει καλά ή αν δεν πάει καλά ή πού δεν πάει καλά. Γιατί δεν κρατάει κανένα στατιστικό, σου λέει δουλεύω, κάνω, δείχνω, αλλά δεν ξέρεις πόσα πλάνα έκανε, πόσες προσκλήσεις έκανε, δεν κάνει καλή πρόσκληση, δεν ξέρεις τίποτα. Όλα αυτά, αυτό το κρατάει, θα δούμε πώς. Οπότε έχεις θέσει το στόχο σου τέλος πάντων, το My Tasks το είδαμε πριν, πάμε τώρα στο Game Plan. Τι είναι το Game Plan? Το Game Plan σου το χωρίζει σε online και offline. Αρχικά βλέπω το online, τώρα έτσι μιλάμε για κάποιον που ξεκινάει. Οπότε αν δεν έχεις θέσει στόχο πριν, σου λέει για να φτιάξεις Game Plan πρέπει να βάλεις στόχο. Αν πατήσεις Do It Now, γυρνάς πίσω εκεί που είδαμε. Εμείς που έχουμε θέσει στόχο, σου βγάζει αναλυτικά το τι πρέπει να κάνεις για να πετύχεις το στόχο σου. Σου λέει δηλαδή, με βάση το στόχο που έχεις θέσει, πρέπει να δείξεις να κάνεις τόσες εγγραφές, έχει αυτό υπολογίσει. Άρα πρέπει να κάνεις τόσα πλάνα. Άρα για να κλείσεις τόσα πλάνα πρέπει να κάνεις τόσες προσκλήσεις. Και για το βάθος, για το στόχο του βάθους, αυτή τη στιγμή νομίζω στο υπολογίζει μόνο με event vouchers. Αλλά μπορούμε εμείς, αυτό το σύστημα που έχουμε βγάλει τώρα με τα Vital Signs, μπορούμε να το κάνουμε import και να υπολογίζει όλα τα Vital Signs. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογούμε, το τεράστιο καλό του Game Plan είναι ότι σου βγάζει ακριβώς τι πρέπει να κάνεις κάθε μέρα. Δηλαδή, ξέρεις ότι εγώ έχω αυτό το στόχο, π.χ. να γίνω ζαφύρι, σμαράγδι, οτιδήποτε, άρα φτάνει στο πόσα τηλέφωνα, όχι στο πόσα πλάνα, στο πόσα τηλέφωνα πρέπει να κάνεις κάθε μέρα για να έχεις μέχρι τότε αυτό. Πάρα πολύ χρήσιμο και αυτό, έτσι. Μετά πάμε να δούμε το ημερολόγιο. Κάθε πράξη, το ημερολόγιο γεμίζει με 2 τρόπους. Το πρώτο είναι ότι μπορούμε να πάμε εμείς και να βάλουμε όλες τις Δευτέρες τις 7 open. Κυριακή 10 παρατέταρτο το webinar. Αυτό το άλλο. Εκεί μπορούμε να βάλουμε και άλλα πράγματα έτσι που δεν έχουν σχέση με τη δουλειά. Δηλαδή 3 το μεσημέρι πάω και παίρνω τον τάδε από το σχολείο, οτιδήποτε ας πούμε. Αλλά εκτός από αυτό γεμίζει και με άλλο τρόπο. Οπότε δεξιά έχει αυτό που λέει New Event Manage Events Notification Preferences. Πάμε να τα δούμε. Το πρώτο είναι το Create Event. Οπότε μπορείς να βάλεις τι έχω να κάνω, τίτλο ας πούμε γεγονότος, να διαλέξεις πότε είναι κτλ. Αποφασίζεις πώς θα γεμίσει το calendar. Αλλά το τεράστιο πλεονέκτημα του calendar είναι ότι γεμίζει και καθώς δουλεύουμε τη λίστα μας. Πάμε να δούμε λίγο τη λίστα και να δούμε τι σημαίνει αυτό. Οπότε τώρα είμαστε στο tab, πάμε, κάνουμε κλικ στο My List και εμφανίζεται αυτή η σελίδα. Αρχικά είναι κενή. Εκεί τώρα τι γίνεται? Έχουμε την offline λίστα και την online λίστα. Γενικώς το online κομμάτι δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα, αλλά το online κομμάτι θα μπορεί να γεμίζει και αυτόματα, καθώς θα παίρνουμε επαφές από το Limbic Marketing System. Αυτό είναι το τεράστιο πλεονέκτημα της OGI, ότι όλα αυτά μπορούν να είναι συνδεδεμένα και να ουσιαστικά βοηθάει το ένα το άλλο. Ή απλά μπορώ να κάνω import contacts, δηλαδή να κάνω export τη λίστα μου από το contact manager που έχω και να πάω να τη βάλω εκεί πέρα και να τη δουλεύω έτσι. Τώρα πάμε να δούμε τώρα αν το κάνουμε χειροκίνητα, δηλαδή θα βάλω ονόματα ένα-ένα. Πάμε εκεί πέρα που λέει Add New Contact, οπότε κάνω κλικ εκεί και με ρωτάει τώρα. Θες να βάλεις ένα άτομο.
Θες να το βάλεις στην offline λίστα ή στην online λίστα. Αυτή τη στιγμή δουλεύει offline. Και αρχικά όλοι θα τη χρησιμοποιήσουν για offline, ας πούμε, στην αρχή. Οπότε σου λέει μετά, ή θα κάνεις αυτό, ή θα μου βάλεις ένα αρχείο CVS, ένα εξελάκι βασικά, το οποίο σου λέει θα έχεις πρώτα το όνομα, μετά το τηλέφωνο κτλ. Λέμε εμείς ότι θέλω να προσθέσω στην offline λίστα. Και μου βγάζει αυτό εδώ το add new contact. Δηλαδή, ωραία, θες να προσθέσεις κάποιον, βάλ τον. Είναι υποχρεωτικό το πεδίο του ονόματος, είναι υποχρεωτικό το πεδίο του τηλεφώνου, τα άλλα email, notes κτλ. Αν θέλουμε τα βάζουμε, αν θέλουμε δεν τα βάζουμε. Τώρα, φοβερά σημαντικό. Η offline λίστα και η online λίστα δεν είναι ένα πράγμα. Γιατί στη λίστα πάνω μας μετράει στατιστικά. Οπότε είναι τελείως διαφορετικά τα στατιστικά που έχουμε από λίστα των γνωστών μας που φτιάχνουμε, αυτή η λίστα 50% ατόμων όταν ξεκινάμε, και είναι τελείως διαφορετικά τα στατιστικά που θα έχουμε από μια αγγελία που θα βάλουμε που μπορεί από εκεί να μαζέψουμε 100, 500, 1000 ονόματα. Είναι άλλο πράγμα το ένα και άλλο πράγμα το άλλο. Οπότε μας δίνει τη δυνατότητα σε κάθε import επαφής που κάνουμε να του πούμε και από πού μας ήρθε. Δηλαδή, ποια λίστα είναι η λίστα γνωστή και φίλοι. Ποια λίστα είναι η λίστα αγγελίες. Ποια λίστα είναι η λίστα τάδε. Έτσι, ουσιαστικά τα στατιστικά που μας μετράει, δεν μας τα μετράει γενικά και αόριστα, μιλάω σε 100 και κάνω τόσες εγγραφές, μπορούμε να βλέπουμε ακριβώς τι μας συμφέρει να δουλεύουμε. Δηλαδή, αφιερώνω χρόνο, ας πούμε, να μαζέψω επαφές από Facebook, ας πούμε, τι ποσοστό απόδοσης έχει αυτό. Ή κάνω Facebook ads, τι ποσοστό απόδοσης έχει αυτό. Ή δουλεύω λίστα γνωστών ή δουλεύω αγγελίες. Γιατί μερικές φορές, ειδικά όσοι κάνουν δράση, κάνουν, αλλά δεν κάνουν τη δράση εκεί που πρέπει. Όλος ο coach γενικώς μας βοηθάει να γίνει κρυστάλλινα ξεκάθαρο και σε εμάς και στον upline μας το τι κάνουμε, το πόσο αποδίδει και το πού πρέπει να βάλουμε το χρόνο μας από εκεί και πέρα. Γιατί όλο το παιχνίδι εκεί παίζεται. Στο πού τελικά με συμφέρει να βάλω το χρόνο μου. Καθώς αρχίζει Οπότε βάζουμε εμείς μια επαφή. Βάζουμε, ας πούμε, τον Γιώργο τον Υποψηφιόπουλο, τον Γιώργο τον Υποψηφιόπουλο 2, αυτή είναι γνωστή μας, ή βάζω και τον Γιώργο τον Αγγελόπουλο που τον βρήκα από μια αγγελία. Ποιο είναι τώρα το μαγικό του coach για μένα, αυτό είναι το καλύτερο για μένα. Είναι ότι εγώ λοιπόν έχω τη λίστα μου. Μπορώ να διαλέξω να μου βγάλει, ας πούμε, τα ονόματα που μάζεψα από αγγελίες ή τα ονόματα των γνωστών, ή μου τα βγάζει όλα μαζί, μπορώ να του πω εγώ ποια να μου βγάλει. Μετά, αν θέλω, μπορώ να ψάξω και συγκεκριμένα με τηλέφωνο, με όνομα. Δηλαδή, έχω μια αναπάντηση στο κινητό μου, δεν ξέρω το νούμερο, πάω το βάζω εκεί και βλέπω ποιος είναι. Τέλος πάντων, έχει διάφορες τέτοιες δυνατότητες. Αλλά το καλύτερο απ' όλα ποιο είναι? Ότι εγώ αποφασίζω τώρα να ξεκινήσω δράση. Οπότε βγάζω τη λίστα των γνωστών μου και πάω και κάνω κλικ εκεί που λέει status. Όλοι αυτοί έχουν invitation pending, δηλαδή έχω μια λίστα και δεν έχω πάρει κανέναν τηλέφωνο ακόμα. Οπότε πάω και κάνω κλικ στο invitation pending. Κάνοντας κλικ στο invitation pending του Γιώργου του Υποψηφιόπουλου, τον παίρνω εγώ τηλέφωνο, γιατί έχω το τηλέφωνο του μπροστά, τον παίρνω τηλέφωνο και έχει προβλέψει το σύστημα για κάθε πιθανό ενδεχόμενο συγκεκριμένη ακολουθία. Δηλαδή, όταν παίρνω κάποιον τηλέφωνο, ποια είναι τα πιθανά ενδεχόμενα? Το πρώτο είναι ότι δεν απάντησε. Το δεύτερο είναι ότι απάντησε και μου είπε όχι. Το τρίτο είναι ότι απάντησε, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει και είπαμε ότι θα ξαναμιλήσουμε τότε. Και το τέταρτο είναι ότι κλείσαμε παρουσίαση. Οπότε το status, όταν εγώ επιλέξω λοιπόν ότι με αυτόν, ας πούμε, τον πήρα τηλέφωνο και έκλεισα παρουσίαση, μου το βγάζει αυτό. Οπότε μετά με ρωτάει τι έγινε στην πρόσκληση. Μετά την παρουσίαση θα με ρωτήσει τι έγινε στην παρουσίαση. Μετά θα με ρωτήσει ξεκίνησε, δεν ξεκίνησε, τι είπαμε, κλείσαμε follow-up, δεν κλείσαμε follow-up. Προβλέπει μέχρι και το να μας στήσουν στο πλάνο. Δηλαδή έχουμε αναλυτικά στατιστικά, δηλαδή δεν είναι ότι πήρα τόσες προσκλήσεις, πήρα τόσα ναι. Μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος που ας πούμε στο πλάνο οι μισοί υποψήφοι σου δεν έρχονται. Το σύστημα αυτό το υπολογίζει στο game plan που θα σου βγάλει και στο daily action που θα σου βγάζει. Και όταν ο εισηγητής σου εσύ κάτσεις και κοιτάξεις τα στατιστικά σου, είναι ξεκάθαρο ότι κάνεις λάθος στην πρόσκληση. Οι μισοί σε στείλουν τελικά. Δηλαδή, άρα ξέρεις τι πρέπει να βελτιώσεις. Λοιπόν, επίσης, φοβερά σημαντικό, κάθε τι που προγραμματίζουμε εισάγεται αυτόματα στο calendar. Δηλαδή, πήρα εγώ τη Μαρία και η Μαρία μου είπε να μιλήσουμε αύριο. Πατάω λοιπόν reschedule και μου βγάζει reschedule πότε?
Τρίτη στις 7 η ώρα. Παπ το βγάζει. Αμέσως μπήκε στο calendar. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Μπήκε στο calendar. Θα μου πετάξει reminder μετά. Ή κλείσαμε πλάνο. Για πότε κλείσαμε πλάνο, για τότε. Μπαίνει και αυτό στο calendar. Κάθε πράξη που κάνουμε, που πρέπει να τη θυμόμαστε, δεν πρέπει να πάμε μετά στο calendar να τη βάλουμε. Μπαίνει αυτόματα στο calendar. Και αυτό είναι φοβερά χρήσιμο. Και ταυτόχρονα, κάθε κίνηση που κάνουμε ενημερώνει τα στατιστικά. Δηλαδή, αρχικά ο coach έχει κάποια γενικά στατιστικά, που είναι σε όλη γενικώς τη βιομηχανία της δικτύωσης, ας πούμε, των άμεσων πωλήσεων. Αλλά μετά αυτά τα στατιστικά, καθώς εμείς κάνουμε πράξεις, καθώς εμείς κάνουμε δράση και καθώς πατάμε τα κουμπάκια της λίστας, όλα αυτά τα στατιστικά πάνε και ενημερώνονται. Οπότε, ας πούμε, αρχικά, ενώ μπορεί αυτός να υπολογίζει ότι στα 5 πλάνα, παράδειγμα τώρα, ότι στα 5 πλάνα που κάνουμε ο ένας μπαίνει, εμείς μπορεί να είμαστε πολύ καπάτσι και να μπαίνουν 3 στους 1. Καθώς εμείς κάνουμε δράση, αυτός βλέπει τα στατιστικά μας. Καθώς κάνουμε δράση, το game plan και η καθημερινή δράση προσαρμόζεται όλο περισσότερο και σε εμάς. Και ενώ αρχικά, ας πούμε, μας έλεγε ότι πρέπει να κάνουμε 5 τηλέφωνα την ημέρα για να πετύχουμε αυτό τότε, μετά αυτό μπορεί να μας το ρίξει, όταν δει ότι εμείς είμαστε πολύ αποδοτικοί, σε 3 την ημέρα. Εμείς ή μπορεί να ρίξουμε τη δράση μας, ή μπορεί να πάμε να μεγαλώσουμε το στόχο μας. Ή τέλος πάντων κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Ή μπορεί να δει ότι εμείς δεν είμαστε, ότι εμείς είναι 1 στα 10. Αυτοί που μπαίνουν. Δηλαδή πρέπει να κάνουμε 10 πλάνα για να μπει ο ένας. Εκεί τι κάνει, θα μας διπλασιάζει το πόσα πλάνα πρέπει να κάνουμε. Άρα το πόσες προσκλήσεις πρέπει να κάνουμε και όλα αυτά φαίνονται ξεκάθαρα στα στατιστικά. Αν κάποιος είναι πολύ δυνατός σε κάτι, αν είναι αδύναμος σε κάτι άλλο και το καθεξής. Τώρα, τα στατιστικά χωρίζονται σε 4 κατηγορίες. Είναι τα offline στατιστικά, τα online στατιστικά. Γενικώς όλο το κομμάτι του online ακόμα δεν είναι στημένο και για να λειτουργήσει πρέπει κάποιος να έχει αγοράσει το OMS. Οπότε με το που αγοράσει κάποιος το OMS, αυτόματα ενεργοποιείται και το online κομμάτι. Γενικώς είναι φοβερά φτιαγμένο κατά τη γνώμη μου, τέλος πάντων. Μετά, εκτός από τα online στατιστικά, είναι τα My Network Stats και τα My Actions. Οπότε, πηγαίνουμε στο My Stats λοιπόν. Κάνουμε κλικ στο My Stats, στα στατιστικά. Και εμφανίζεται αυτή η σελίδα. Μας το ρωτάει πάλι αν θέλουμε να βάλουμε παλαιότερα στατιστικά. Εγώ δεν έχω βάλει τίποτα, οπότε είμαι στο απόλυτο 0. Εγώ υποτίθεται για το σύστημα είμαι τελείως καινούριος. Δηλαδή γράφτηκα και πήρα τον coach. Αυτή είναι η εικόνα που βλέπω. Δεν έχω κάνει τίποτα, δεν ξέρω τίποτα. Οπότε δεν βάζω στατιστικά. Αλλά όταν θα βάλουμε στατιστικά, μετά μπορούμε να επιλέξουμε και σε χρονικές περιόδους. Μπορούμε να επιλέξουμε να μας βγάλει στατιστικά και σε χρονικές περιόδους και σε λίστα. Παράδειγμα, δουλεύω εγώ αγγελίες. Οπότε μπορώ να δω τα στατιστικά της λίστας με τις αγγελίες. Αλλά μπορώ και να δω τα στατιστικά, αν δουλεύω αγγελίες 3 μήνες, του τελευταίου μήνα μόνο. Γιατί στην αρχή ήμουν σκράπας, στην αρχή δεν έβαζα κανέναν, αλλά νιώθω ότι έχω βελτιωθεί. Για πάμε να δούμε, όντως έχω βελτιωθεί ή απλά το νιώθω. Δηλαδή, τον πρώτο μήνα μπορεί να βάζω, ας πούμε, το 5%. Ή μπορεί να ήθελα 100 τηλέφωνα για να κάνω 5 εγγραφές. Αλλά το δεύτερο μήνα βελτιώθηκα και τον τρίτο μήνα είμαι ακόμα καλύτερος. Άρα αυτό μπορώ να το δω. Βελτιώνομαι, δεν βελτιώνομαι. Πάλι που θέλω δουλειά και το καθεξής. Γενικώς είναι η γιορτή του στατιστικού. Μετά παρακάμπτουμε το online stats, μετά πάμε στο My Network Stats να δούμε τι γίνεται. Είπαμε ότι το online stats ενεργοποιείται όταν κάποιος έχει και το OMS. Όσοι το έχετε, απλά όταν φτιαχτεί θα ενεργοποιηθεί μόνο του. Μετά πάμε στα Network Stats. Εδώ τώρα τι μας βγάζει. Μας βγάζει ποσοστία το πόσους έχουμε προσωπικά, πόσοι είναι ετήσιοι, τριμηνιαίοι, μηνιαίοι και πόσους έχει η ομάδα μας. Εδώ πέρα βλέπετε, ας πούμε, ότι από τις προσωπικές μου εγγραφές, αυτό είναι αληθινό νούμερο παρεπτόντως, το 75,8 είναι ετήσιοι, το 18,2 είναι τριμηνιαίοι και υπάρχουν και κάποιοι μηνιαίοι που δεν ξέρω πώς μου ξέφυγαν αυτοί. Το δεξιά που βλέπετε είναι ψεύτικο, αλλά είναι η εικόνα που θα υπάρχει τέλος Οκτωβρίου, αστιάκι, γιατί θα είναι όλοι ετήσιοι, το είπαμε αυτό στην προηγούμενη εκπαίδευση, μην επαναλαμβάνουμε τώρα, ότι τον Οκτώβριο αναβαθμίζουμε όλοι. Αυτό συμβολίζει το Photoshop που έκανε εκεί πέρα. Πολύ χρήσιμο και αυτό βλέπουμε τα στατιστικά μας. Και μετά έχει αναλυτικά στατιστικά με τα actions που έχουμε. Δηλαδή εδώ πέρα μας πηγαίνει μέρα-μέρα και μας βγάζει γραφήματα για τα πάντα. Για τις προσκλήσεις που κάναμε, για τα πλάνα που κάναμε, τα follow-up που κάναμε, τις εγγραφές που κάναμε. Μας βγάζει αναλυτικά διαγραμματάκια να μπορούμε να βλέπουμε ακριβώς τι κάναμε, πότε το κάναμε κτλ. Τελειώσαμε με τη λίστα και τελειώσαμε και με τα στατιστικά. Πάμε τώρα στο personality. Το οποίο έχει επίσης πολύ πλάκα, κάτσετε να διαβάσετε
τις διάφορες απαντήσεις, όχι τις απαντήσεις στο τεστ βασικά, ή άμα κάνετε το τεστ. Τέλος πάντων, μπορείτε να μπείτε να το κάνετε. Λοιπόν, κάνουμε κλικ λοιπόν στο personality, αυτή είναι η σελίδα του personality test. Όσοι ξέρετε για χοληρικούς, αιματικούς, C, D κτλ. Ή κόκκινους, πράσινους, κίτρινους, πρακτικά αυτό είναι κάτι τέτοιο, αλλά είναι προσαρμοσμένο αρκετά προσαρμοσμένο στον δικτυωτή. Δηλαδή έχει ας πούμε τα χαρακτηριστικά, δηλαδή δεν σε βλέπει μόνο ως γονιό και ως φίλο κτλ. Σε βλέπει και ως δικτυωτή και σου λέει δυνατά και αδύναμα σημεία ως δικτυωτή. Ένα άλλο πλεονέκτημα, τέλος πάντων, τώρα μένα μου έκανε κλικ λίγο αυτό. Ένα άλλο πλεονέκτημα που έχει είναι ότι τα ψυχολογικά τεστ και τα τεστ προσωπικότητας αρέσουν σε όλους. Οπότε, μέσα μπαίνοντας στο back office μας, δεν επιτρέπεται να κάνουμε μόνο τεστ για μας. Μπορούμε να πάμε να κάνουμε τεστ και για κάποιον άλλον. Οπότε, κάνοντας τεστ εμείς, My Personality Quiz, απαντάμε εμείς σε 44 ερωτήσεις που έχει, ή μετά μπορούμε να πάμε και να κάνουμε τεστ σε ένα φίλο μας, να σημειώσουμε το όνομά του και να έχουμε μετά τα αποτελέσματα του φίλου μας. Αν δείτε δίπλα λέει Friends Results. Οπότε εκεί πέρα μπορούν να βγαίνουν ο Παύλος, η Μαρία, ο Νίκος κτλ. Και να βλέπουμε τα δικά του ας πούμε, αποτελέσματα. Οπότε κάνει κάποιος το τεστ, του βγαίνουν τα αποτελέσματα και μετά βγαίνουν και απαντήσεις που είναι στο personality type. Οπότε βλέπεις ας πούμε ότι είσαι, φλεγματικός ή μελαγχολικός. Εδώ έχει το μελαγχολικό. Για κάθε μία από τις προσωπικότητες, είναι οι 4 προσωπικότητες, περισσότερο τα ξέρουμε αυτά, σου βγάζει και τα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Βασικά αρχικά σου βγάζει γενικά χαρακτηριστικά. Μετά σου βγάζει πώς είσαι στη δουλειά σου, πώς είσαι ως γονιός, πώς είσαι ως φίλος, μειονεκτήματα που έχει η προσωπικότητα, όχι πώς είσαι εσύ, πώς είναι η προσωπικότητα. Και μετά σου βγάζει της προσωπικότητας πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα ως δικτυωτής. Ποια είναι τα δυνατά σου σημεία και τα δυνατά σου σημεία ως δικτυωτής, άμα έχεις αυτή την κυρίαρχη προσωπικότητα. Μετά, πώς συμπεριφέρεσαι στα meeting και στα events. Πώς είσαι σαν παρουσιαστής πλάνου. Αν κάνετε scroll down πιο κάτω, πώς είσαι πάνω στη σκηνή. Τέλος πάντων, γενικώς αξίζει να το διαβάσει κάποιος, είναι αρκετά ωραίο. Εκτός από αυτά, όταν κάνουμε πλάνο σε ένα φίλο μας, μέσα στις πρώτες 4 ερωτήσεις έχει και κάποιες ερωτήσεις που είναι φοβερά conversation starters. Δηλαδή, καθόμαστε με ένα φίλο μας που δεν είναι στην Olympic και δεν ξέρει την Olympic. Η πρώτη ερώτηση είναι λοιπόν, το σπίτι των ονείρων σου, από τι υλικό θα ήταν φτιαγμένο, ποιο υλικό θα κυριαρχούσε, ας πούμε, στο σπίτι των ονείρων σου. Και θα έλεγες τσιμέντο, ξύλο, μάρμαρο, πέτρα. Το αυτοκίνητο των ονείρων σου, τι θα ήταν, και σου έχει 4 επιλογές. Αν δεν έπρεπε να δουλεύεις, τι θα έκανες, θα έκανες ταξίδια, θα έκανες αυτό κτλ. Και μετά περνάει σε πιο συγκεκριμένες ερωτήσεις. Αυτό τώρα, όταν εγώ θα του κάνω το τεστ αυτού νου, μετά μπορώ πολύ ωραία να τον ανοίξω μια κουβέντα. Και για πες λοιπόν, αν δεν δούλευες, θα έκανες ταξίδια. Και για πες μου, ρε φίλε, τον τελευταίο χρόνο πόσα ταξίδια πήγες? Κανένα. Του έχεις κάνει το τεστ, ξέρεις και τι προσωπικότητα είναι. Μιλάμε μετά, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου πει στο πλάνο. Ξέρω την προσωπικότητά σου, ξέρω το όνειρό σου. Θα μπει τέλος. Λέμε τώρα. Λοιπόν. Και τέλος, κλείνοντας, υπάρχει το My Team. Στο My Team, κάνοντας κλικ σε αυτό το tab, σου βγαίνει ποιοι από την ομάδα σου έχουν τον coach και σου έχουν δώσει πρόσβαση. Οπότε σου βγαίνει μια λίστα με τα ονόματα και με τα username τους και σου εμφανίζει σε τι από τις δυνατότητες του coach σου έχουν δώσει πρόσβαση. Οπότε μπορεί ο Α, ας πούμε, με username τάδε, ξέρω εγώ, να σου έχει δώσει πρόσβαση να δεις το τεστ τι αποτέλεσμα έβγαλε η προσωπικότητά του, αλλά να μην σου έχει δώσει πρόσβαση στα όνειρά του, στο βιβλίο ονείρων του, γιατί έχει προσωπικά πράγματα, αλλά να σου έχει δώσει πρόσβαση στο goal και στο game plan. Ή μπορεί να μην σου δώσει πρόσβαση σε τίποτα ή στα όλα και ούτω καθεξής. Αυτό. Οπότε ο coach, εκτός από ένα εργαλείο για να οργανώσει εμάς, ειδικά για όσους έχουν ομάδα, ως εργαλείο συμβουλευτικής, είναι το τέλειο εργαλείο. Δηλαδή το ότι θα μπορώ εγώ, γιατί εμένα οι περισσότεροι, όλοι όσοι κάνουν συμβουλευτική με άτομα, η κουβέντα πάει, για πώς πάμε, ξέρω εγώ, σου λέει κάτι, ας πούμε. Και μετά είναι, πόσα πλάνα έδειξες, δεν ξέρω. Πόσους έγραψες, το πόσους έγραψες τους ξέρει, πόσους προσκλήσεις κάναμε, όλα αυτά δεν τα ξέρει. Εγώ τώρα αυτά, δηλαδή για τους ανθρώπους που έχουν τον coach, δεν θα τα ρωτάω πια. Απλά θα μπαίνω μέσα και θα τα βλέπω. Και θα ξέρω όταν μου έρχεται ο άλλος που έχει πρόβλημα από πριν μου μιλήσει.
πριν μου πει οτιδήποτε, εγώ θα ξέρω αν θέλει βοήθεια στην πρόσκληση, αν θέλει βοήθεια στο πλάνο, αν τον στείνουν, αν δεν τον στείνουν, αν βάζει πολλούς αλλά τους βάζει μηνιαίους. Θα ξέρω πρακτικά, όχι τα πάντα, αλλά θα ξέρω πάρα πολλά πράγματα. Οπότε είναι φοβερό εργαλείο και για την... πώς το λένε, και προσωπικά, αρχικά για τον καινούριο, αλλά και για τον έμπειρο, αν το έχει η ομάδα του, θα τους βοηθάει πιο αποτελεσματικά. Οπότε κάνοντας κλικ, πηγαίνοντας στο My Team, κάνοντας κλικ ας πούμε, σε κάποιο όνομα, μπορείς και να πας να δεις το overview, τα στατιστικά του, τι actions κάνει, το calendar του, τα όνειρα που έχει εδώ πέρα. Είναι εδώ πέρα ένας, ας πούμε, που είναι πορωμένος με αυτοκίνητα. Δεν θέλω να πω το όνομα τώρα, μην τον εκθέσω. Πόσα αυτοκίνητα θέλει, τέλος πάντων. Ή μπορεί απλά θα μου πείτε και ό,τι μπορείς έβαλα. Τέλος πάντων, οι άντρες είμαστε απαράδεκτοι. Λοιπόν, αυτά και μετά. Ναι. Γιατί το έχω βάλει τώρα αυτό εδώ. Οκ. Ότι όταν κάποιος δεν μπαίνει πρώτη φορά στο coach, δηλαδή τη δεύτερη, την τρίτη φορά που θα μπει κάποιος, πηγαίνει My Online Pavla Coach, βάζει username password. Το username και το password που βάζει παρεπτόντως είναι ίδιο με την Olympic, νομίζω. Όχι, νομίζω σίγουρα. Δηλαδή, βάζεις ίδιο username και password, αλλά πρέπει να έχεις ενεργοποιήσει το voucher για να μπεις μέσα. Δεν χρειάζεται να βάλεις καινούριο. Μετά μπαίνεις εδώ πέρα και εμένα, ας πούμε, το που μπήκα μου βγάλε ένα reminder, time to get closer to your dreams. Κλικ εδώ και κάνοντας κλικ εδώ, κάθε μέρα που μπαίνεις, που σε πηγαίνει στο tasks και σου λέει το τι πρέπει να κάνεις εκείνη τη μέρα. Και σου λέει σήμερα πρέπει να κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις εκείνο, πρέπει να κάνεις τ' άλλο. Είναι σίγουρα ένα φοβερά χρήσιμο εργαλείο. Τώρα ανοίγω πάλι το chat.